Αυτό λοιπόν, σας έλειπε. Συγχαρητήρια. Καταρχάς φτάσουμε και πίσω, κύριε Γιαχνή. Παντού μυαλάκι σήμερα. Πώς θα αποφάσισε να γίνετε σχεδιάστρια καφενιών? Αγάπη μου, όλη μου η ζωή είναι γεμάτη χρώμα και σχέδιο. Δηλαδή, σε όλη μου τη ζωή ασχολούμαι, τι ασχολούμαι, παιδιά? Ναι. Με τα χρώματα των χαλιών. Με τα σχέδια και τα χρώματα. Γιατί όμως καφτάνια? Γιατί αυτό ξεκίνησε από τη δική μου προσωπική ανάγκη. Όταν λοιπόν ήμουνα στην Ινδία και επειδή κουράζομαι υπερβολικά από τις δουλειές, θέλω κάποια στιγμή την τελευταία μέρα έτσι λίγο να ξεσκάσω. Τον καφέ ψάχνω, εδώ είναι. Λοιπόν, όταν πήγαινα εκεί στα μαγαζιά, ήθελα να πάρω κάτι. Γιατί καφτάνι? Γιατί εγώ απευθύνομαι στις γυναίκες της δικής μου ηλικίας που θέλουμε να κρύψουμε λίγο. Λες ηλικία? Πρέπει να την πω τώρα. Δεν υπάρχει πρέπει στη ζωή ποτέ. Όχι, ό,τι θέλω, ένα λόγο, όποτε με συμφέρει. Δεν είναι δικαστήριο να αρκιστείς. Δεν έχουμε δηλαδή, δεν είμαστε στυλιζαρισμένοι. Επομένως λοιπόν απευθύνομαι σε γυναίκες που θέλουμε λίγο να κρύβουμε τα μπράτσα μας, να φοράμε κάτι εύκολο που μπορεί να το βάλεις με ένα τακούνι και να κάνεις μια σούπερ εμφάνιση σε μια βραδινή έξοδο. Ή να το βάλεις με ένα σανδάλι και να καμπάς στο beach party. Και μια ζώνη θα μπορούσε να μπει στη μεσή, όχι? Τα πάντα. Αυτό όμως λοιπόν ξεκίνησε ότι εγώ, επειδή είμαι πολύ άσχολη και έψαξα να βρω κάτι για μένα, και έτσι σιγά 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 business στην αρχή woman ξεκίνησε με τρία καφτάνια, όπως ξεκίνησα με τα χαλιά μου, με ένα καφτάνι στη βαλίτσα μου γιατί ήθελα για μένα. Το ένα έγιναν τρία, πέρσι δώσαμε 150 κομμάτια και πλέον φέτος το πάμε πιο επαγγελματικά. Ολόκληρη κάτι όμως, είναι αυτό που λέτε να καλύπτετε, αλλά είναι και πάρα πολύ σεξ το καφτάνι για μένα σήμερα. Φυσικά, γιατί λέει ο άντρας μου και λένε και οι περισσότεροι άντρες, οπότε η γυναίκα δεν εκθέτει τα πάντα. Δηλαδή δεν προκαλεί. Αυτό λέγαμε πριν. Ναι, ακριβώς είναι κάτι το οποίο είναι πιο ωραίο. Εσόρκο μπορέσει σήμερα, γιατί στον κάλο χθες είδες. Κοίταξε να σου πω, Σάσα μου, μία γυναίκα, σου το είπα, πρέπει να είναι θηλυκό, μητέρα είμαι εγώ, σύζυγος και ερωμένη. Μπορεί αν να ο άντρας μου δεν με βλέπει και έτσι, μετά από 10 χρόνια που είμαστε μαζί, το έχασα το παιχνίδι. 10 χρόνια περάσανε με το Γιάννη. Ναι. Σαν χτες μου φαίνεται ότι το έγραψες. Παιδιά, να σας πω κάτι, συγκινούμε σήμερα, η Σάσα είναι ο πρώτος άνθρωπος που στην Ελλάδα... Στην Ελλάδα λες και ζούμε στο... Όχι. Είναι εκείνη η οποία μου έδωσε τον τίτλο «Η Βασίλισσα των Χαλιών» και μου έμεινε. Γιατί είσαι όμως. Σε ευχαριστώ πολύ. Και η Σάσα είναι εκείνη που έβγαλε δημοσίως σε πρωτοσέλιδο. Και πρέπει στην Εσπρέσο. Και πρέπει να σου πω ότι την εποχή εκείνη αποτέλεσε στην πρωινή διάσκεψη του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου του Ναυτικού ολόκληρο θέμα για το τι βγήκε στην Εσπρέσο πρωτοσέλιδο. Από τότε με κυνηγάνε. Ναι, ότι ο άντρας μου, τώρα είναι άντρας μου που τα είχε με. Και είναι κάνει... και πολύ καλός άνθρωπος, γιατί σας ξέρω προσωπικά πλέον. Δεν είμαστε μόνο γνωστοί. Είμαι πάρα πολύ τυχερή γυναίκα, γιατί με στηρίζει, με αγαπάει και με προσέχει και έχουν περάσει 10 χρόνια. Ωραία, και... τα μυστικά πες μας. Τι κάνουμε για να τους κρατήσουμε? Καταρχάς, για να κρατήσουμε τους άντρες μας, πρέπει να είμαστε πάνω απ' όλα θηλυκά. Δηλαδή, πάμε. Να πω κάτι. Όταν μας βλέπει ένας άντρας την πρώτη στιγμή, γιατί όλες είμαστε γλυκές, ερωτιάρες, για να τον πείσουμε, χαμογελαστές. Για να τον τυλίξουμε. Για να τον τυλίξετε. Μετά, γιατί αυτό να μην το συνεχίζουμε? Γιατί Δέσποινα μου, μπορεί εσύ να μην έχει πατήσει πελάτη το πρωί στο μαγαζί, γιατί πρέπει να πληρώσει τους υπαλλήλους, γιατί έχει πρόβλημα υγείας, γιατί είσαι στεναχωρημένη. Φυσικά. Ήρθε το ΦΠΑ. Φυσικά. Ήρθε ο Έμπια. Φυσικά. Ήρθε ο Αλέξης. Φυσικά. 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 Και σκέφτομαι. Όμως έτσι. Ένα λεπτό. Φυσικά. Και εγώ να μου πει. Προσέξτε να σας πω. Φυσικά και ο σύντροφος ο οποίος σε αγαπάει θα σε στηρίξει σε όλα αυτά τα προβλήματά σου. Όταν όμως θέλει να είσαι. Ο ιδανικός σύζυγος. Ο καλός, ο σωστός. Γιατί μπορεί να μην σε στηρίξει. Πάτε πιο κάτω την κάμερα, τι βάζει τόσο κοντά. Δεν θέλει, κορίτσι μου, είσαι κουκλάρα, ίδωλιο. Λοιπόν, να με αφήσει να εκμυστερεύσει. Πώς το θες το πλάνο? Εντάξει, μέχρι εδώ. Γιαχνή, εντάξει, μέχρι εδώ, ρε παιδάκι μου, το μπούκωσε πολύ το πρόσωπο. Α, μπράβο, Αγία μου. Ωραία, έτσι, μπράβο. Την έκανε και ο Μπουλούμπασης, λέει. Ναι, βέβαια. Ο Μπουλούμπασης και Χαρίτος, αυτοί οι οποίοι με έφτιαξαν στο γάμο μου. Λοιπόν, να συνεχίσουμε την κουβέντα για να μην παρεκτρεπόμαστε. Λοιπόν, θέλω να πω ότι εγώ είμαι και επιχειρηματίας και φυσικά αντιμετωπίζω και μια σε μια πολύ μεγάλη τώρα σειρά ετών που έχουμε την περάσει αυτή η οικονομική κρίση. Ένας λοιπόν σωστός άνθρωπος που έχεις δίπλα σου σε στηρίζει. Όπως λοιπόν θέλω να είμαι καλή επιχειρηματίας και κάνω τα πάντα για την επιχείρησή μου, αν δεν θέλω να έχω κι εγώ τον σύντροφό μου ευχαριστημένο, θα πρέπει λοιπόν να του αφιερώνω και λίγο χρόνο και να προσπαθώ μέσα από τα προβλήματα να είμαι και λίγο χαμογελαστή. Να είσαι δηλαδή λίγο να δώσω και κάποια άλλα tips. Ναι.
έτσι πιο juicy. Είπαμε, εγώ καταρχάς δεν μιλάω, επειδή άντρας μου είναι, είναι στρατιωτικός. Όταν γίνεται η άντας, υπάρχει η άντας, έτσι. Δεν υπάρχει ποτέ να μην... Νότα τα μυστικά. Τελειώνει. Δηλαδή, αυτό το βράδυ έχει γίνει δουλίτσα. Όχι, μπορεί και να μην έχει γίνει. Α, οκ. Okay. Αλλά εκείνη την ώρα, στην ένταση, πώς γίνεται τώρα, αφού λέτε, δεν πάμε ακόμα στη φωτιά να ρίξουμε λάδι. Την άλλη μέρα. Τι κάνεις. Την άλλη μέρα λέω, βρε Γιαννάκη μου, εχθές πραγματικά με στεναχώρησες. Λέει εγώ, τι έκανα. Και πώς το έχει ξεχάσει, είσαι εσύ. Όχι, δεν το έχει ξεχάσει. Του το λέω το θέμα και αντιμετωπίζει δηλαδή πιο ήρεμα. Γιατί θα σας πω κάτι, έχω την εξής εμπειρία. Εάν εκείνη την ώρα τι που θες? Είμαστε σε ένταση, μαλώσουμε τον άλλον, θα υποθούν λόγια τα οποία μετά μένουν και δεν σβήνονται. Εγώ όμως αυτό... Βαριές κουβέντες οι λεγόμενες. Ναι, ναι, εγώ όμως αυτό δεν το έχω μόνο στη σχέση μου με τον άντρα μου, το έχω με τα παιδιά μου. Το έχω με τους συνεργάτες μου. Είμαι, θα έλεγα εντός εισαγωγικών, διπλωμάτισσα και κρατάω κάποιες ισορροπίες. Δηλαδή πριν σκεφτώ, πριν μιλήσω, το σκέφτομαι. Yeah. Δεν χρειάζεται εκείνη την ώρα στην ένταση. Μετά, σε δεύτερο timing που λέμε, όταν κάτι το δούμε λίγο πιο ήρεμα και δεν το κάνουμε εκείνη τη στιγμή της ένταση, πιστέψτε με ότι μόνο κερδισμένοι είμαστε. Και κερδισμένοι γενικότερα. Yeah. Ως επιχειρηματίας, μου έχει τύχει να μου έχουν πει όλοι, μάλωσε με αυτόν, ένα συνεργάτη μου, δεν μάλωσε εκείνη τη στιγμή και μετά αυτός ο άνθρωπος ήταν ένας από τους καλύτερους προμηθευτές μου. Συνεπώς, για μένα η ένταση δεν την λύνεις τη διαφορά σου την ώρα της έντασης, το αφήνεις και περνάει, αλλά πρέπει, οφείλω να πω... Θέλει δουλειά αυτό. Θέλει δουλειά, πρέπει να έχεις εκπαιδευτεί και πρέπει εκείνη την ώρα που μέσα σου σφαδάζεις και φανταστείτε τώρα εμένα μια μοιραράκι, σφαδάζεις όμως και το λέω. Και λες... Σιμούδια. Τέλος. Είναι άλλο πολύ... μυστικό. Έτσι πιο αυτό τσακμίνικο. Νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Τσακμίνικο. Γιατί πρέπει να υπάρχει πάντα μια καλή ισορροπία, να υπάρχει μια καλή χημεία. Και όταν σε βλέπει ο άλλος, δεν πρέπει να είσαι γκρινιάρα. Ρε εσά, σαν γκρινιάρα. Δεν πρέπει να είναι οι γυναίκες γκρινιάρα. Τώρα θα μας τρελαθείς. Εσύ δηλαδή δεν είσαι γκρινιάρα. Καθόλου. Τι ώρα. Ρε, σα, ποτέ. Αυτό είναι στρατηγική που ποτέ. Λέει η Δέσποινα. Δηλαδή, είσαι ακούω είσαι τέλεια γυναίκα. Αλήθεια, λέω το εξής. Είναι η γη μου, έχω γιους. Έχω κοπέλες. Έλα σε παρακαλώ πολύ. Η γη μου έχουν φίλες. Τις έχω δει. Λοιπόν, κυρία. Η μία, ακούς. Τη στέει το παπούτσι της. Της άλλης τη στέει το... Oh, πάνι το δεν της αρέσει το φαγητό. Πάνι δεν της αρέσει εκείνο. Πάνι δεν της αρέσει το... Και ακούω κάποια φορά και λέει ο αέρας μου γιος. Πάλι γκρινιά έχεις. Εγώ δεν γκρινιάζω. Γιατί να γκρινιάσω. Είναι η ανασφάλειά τους. Η ζωή είναι τόσο ωραία. Περνάει τόσο... Άκουσε με λίγο. Παρακαλώ. Έχεις περάσει πολύ δύσκολα. Ναι. Το πρώτο σου άντρα. Τεράστια. Σε κακοποιούσε, σε χτυπούσε. Βεβαίως. Θέλω να σου πω ότι. Και αυτό ξέρεις γιατί το πέρασα τότε. Για... Και το λέω. Γιατί έκανα φοβερή υπομονή και ανέχτηκα πάρα πολλές καταστάσεις. Λάθος ή δεν είναι λάθος αυτό που πρέπει να το εξετάσουμε σε μια άλλη βάση. Γιατί είχα μικρά τα παιδιά μου και έπρεπε να τακτοποιήσω έτσι ένα θέμα. Μόλις τακτοποιήθηκε, εγώ ήμουν πάρα πολλά χρόνια μόνη μου και δεν ήθελα καν να παντρευτώ. Και αν ο σύντροφός μου, αλλά εμένα ο άντρας μου όμως με σέβεται και με τιμάει. Δηλαδή, όπως λέω εγώ ότι κάνω αυτά, γιατί είναι και εκείνος στρατιωτικός, άμα εγώ θα έχω έκθεση, θα έρθει κάθε Παρασκευή, δεν θα μου πει ότι ξέρεις Δεσποινούλα, εσύ πας στην Αλβανία να κάνεις έκθεση και θα μείνω εδώ με τους φίλους μου, χωρίς να του πω τίποτα, έχει πάρει, έχει κλείσει το αεροπλάνο του και θα γυρίσει Κυριακή βράδυ. Είμαστε 10 χρόνια μαζί. Μπράβο. Και το καταθέτω δημοσίως, δεν έμεινε ούτε ένα Σαββατοκύριακο εδώ. Είναι αμοιβαία τα αισθήματα και αμοιβαίες οι αλληλοϋποχωρήσεις. Δηλαδή πρέπει να βλέπεις το ποστήρι μισογεμάτο. Όχι μισογεμάτο, και γεμάτο. Και μισογε... Ναι, είναι μισογεμάτο, λέγω τώρα, το λέξεις τι λέω. Είναι μισό, εγώ ξέρεις τι λέω. Είναι γεμάτο το ποτήρι. Σάσα μου, είναι γεμάτο το ποτήρι. Πρέπει να γεμίσει τώρα. Πρέπει να γεμίσει. Έξυπνη γυναίκα. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Θέλω να πω κάτι που πολλές φορές κάνουμε πλάκα και γελάμε με τα χαλιά, η Δέσποινα κτλ. Η Σάσα με ξέρει. Η Δέσποινα. Θα περάσει διαπυρός και σιδήρου. Ναι, η Δέσποινα μεγαλώνει όχι μόνο τα δύο παλικάρια της, μεγαλώνει και το παιδί που έχει αποκτήσει ο πρώην άντρας της από άλλο γάμο. Το μεγαλώνει αυτή εδώ, κυρία, που βλέπετε. Που κάνουμε πλάκα πολλές φορές, λέμε Δέσποινα τα χάλια κτλ. Και να πω και κάτι. Αλλά... Ξέρετε πόσες φορές μου έχει τύχει εμένα να κάνω εκπομπή, να έχω τεράστια προβλήματα. Τεράστια προβλήματα και να λέω στον εαυτό μου μπροστά στην κάμερα γέλα παλιάτσο και πόσες φορές έλεγα μοιραράκι στον εαυτό μου θα πεθάνεις εδώ μέσα στο σπίτι μόνη σου και δεν θα ξέρει κανείς τίποτα αλλά δεν θα αποκαλύψεις τι και πώς και α και β και γ. Θέλω να πω όμως αυτό θέλει και μία να μην το βάζουμε εμείς οι γυναίκες κάτω. Πήγε σε ψυχολόγο γιατί μου το λες πολύ ωραία δηλαδή. Εγώ θα μπορούσα πάρα πολύ να κάνω αυτό γιατί έχω πάρα πολλά χρόνια, είμαι πολύ έμπειρη γυναίκα.
Έχω περάσει διαπηρούς και σιδήρο από 6 ετών που έχασα τον μπαμπά μου. Μετά από τον πρώτο μου χωρισμό, τη μανούλα την έχασα πέρσι. Έκανα και κάποιες σχέσεις. Καλά, εντάξει, η γυναίκα είμαι λίμωνο. Έχω ζήσει τη ζωή και την έχω πιάσει τη χούφτα μου και επαγγελματικά και ηθικά και ψυχολογικά και οικονομικά. Φοβηθήκατε και ερωτικά. Ποτέ, φοβηθήκατε ποτέ, γιατί είναι ένα ταξίδι πολύ μεγάλο αυτό που περιγράφετε. Υπήρξε μέρα που έχω φοβηθεί για τη σωματική μου ακεραιότητα στα δύσκολα ταξίδια του Πακιστάνου, ναι, και της Περσίας. Που έχω αντιμετωπίσει διάφορα πολύ μεταφοβούμενοι, δηλαδή μη με αρπάξουν και μου κάνουν κάποια απαγωγή και δεν μπορώ μετά και έχει τίποτα άλλο και νομίζει κανείς ότι έχω και λεφτά. Λεφτά το λέω, χαλιά έχω. Πέστο, γιατί κάνουνε και ντουζα σπίτια. Ναι, σε μένα δεν θα βρείτε, μην πείτε τίποτα. Δέσποινα, ψωνίζουνε χαλιά ο κόσμος. Να πω δόξα τω Θεώ και πραγματικά, παιδιά, ενώ ζούμε μια τεράστια κρίση, η επιχείρηση Μυραράκη είναι νούμερο ένα επιχείρηση λιανικής πώλησης. Χειροποίητο χαλιών, μοντέρνων και κλασικών παγκοσμίως. Γιατί δεν είναι Μυραράκη, φίλες και φίλοι, μπορεί! Έτσι, γιατί πω, κυρία μου, έχουμε μέσα γκάτς. Πάντως να σου πω ότι ο κόσμος αγαπάει. Καλά, εντάξει, ήμουνα στην Κρήτη, τώρα. Όχι. Ήμουνα στην Κρήτη. Μην λέμε υπερβολές, έλα σε παρακαλώ. Και το τόταξο, θα το πω, ναι. Ο Ζερβάκης. Ο Σταύρος. Ο Σταύρος. Είπε για μένα. Βεβαίως και μου είπε να πει στη Σάσα ότι έχει γκάτς πολύ και θα σε δω και άμα δεν το πει κάκες. Ευχαριστώ. Επειδή πάρα πολύ. Επειδή πήγα στα Χανιά για τον Άντα, γιατί μετά από 10 χρόνια γνωρίστηκα εκεί με τον Άβαρχο και ξαναπεί. Εκεί γνωριστήκατε. Αφού το έχω πει πολλές φορές. Για πες, πάλι και τι έγινε. Η καθεμία είναι δική. Όταν είχα πάει πριν από 10 χρόνια το 2008 στην Κρήτη για να κάνω έκθεση χαλιών, πήγα πρώτα στο Ηράκλειο, γύρισα πίσω. Και μετά με πήρε ο γιος μου και μου λέει: μαμά, έλεγε το κόσμο σε ζητάει. Γιατί ήταν η μαμά μου και σα ξέρετε ότι τη είχα πολύ αδυναμίες. Έκανα μια εγχείρηση και ήρθα. Μόλις γυρίζω, κάνω έκθεση στα Χανιά. Το επόμενο βράδυ πάμε σε ένα μικρό μαγαζί να φάμε και εκεί με συνέστησε ένας φίλος του Γιάννη. Του λέει: και εκείνος με φλέρταρε πάρα πολύ. Όχι, δυνατά. Εσύ, που τον είδες. Αναμφισβήτητα, είπα μέσα με ένας πάρα πολύ ωραίος άντρας. Φορούσε στολή. Όχι, όχι, ήταν. Και με πάρα πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, σοβαρός. Τι σου είπε? Σοβαρός. Πάρα πολύ σοβαρός, αλλά μου έδωσε, λέει, την ξέρω πολύ καλύτερα από όσο νομίζει η κυρία Μυραράκη. Βεβαίως, μου το είπε έτσι. Έκανε μπάσιμο. Ναι, ναι. Ο Κοντούλης. Μου είπε ότι εγώ αυτή τη στιγμή βλέπω απέναντί μου τη Δέσποινα. Και όπως μου λέει από τότε, τη Δεσποινούλα. Από εκείνη την ημέρα, μετά από 10 μέρες που γύρισα το ταξίδι του και εγώ από ένα άλλο, συναντηθήκαμε τον άντρα μου στην Αθήνα και μέχρι σήμερα είμαστε μαζί, κλείσαμε 10 χρόνια. Τι έγινε συνάντηση αυτή? Ξεκινήσαμε να μείνουμε μαζί. Πώς έγινε? Στην πρώτη συνάντηση εκείνο το βράδυ με φλέρταρες. Έγινε. Τι να γίνει καλέ, στο μαγαζί μέσα. Α, τι είναι αυτά που λέω. Την άλλη μέρα το πρωί πήγα να δω τη φρεγάτα γιατί με προκάλεσε. Ήταν μεγάλη. Βεβαίως. Έτσι. Βεβαίως. Επειδή ξέρω ότι είσαι ανατρεπτική, δες τι ωραία που σου απαντάω. Έτσι. Και μετά. Και πήγα, μου λέει, δεν μπορεί να μην ξέρεις πως είναι μια φρεγάτα. Πώς δεν ξέρω τι είναι. Και πήγα λοιπόν και εγώ την είδα, με ξενάγησε, την επόμενη μέρα έφυγε. Πάλι φρεγάτα. Όχι. Πρέπει να σου πω, γιατί εσύ με τη στολή μας έβγαλε. Του πολεμικού ναυτικού. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή. Κάτι. Έχει φορέσει. Εσύ φοράς το, λες? Όχι. Δεν φοράω. Αλλά γι' αυτό και εγώ ζήτησα μετά και παντρευτήκαμε και ο γάμος μας έγινε. Καλά. Άστο. Να κάνω μια ερώτηση. Άγρα, δες, να συγκινούμε που έχεις έρθει εδώ. Δεν το πιστεύω. Κάνω εκπομπή και έχω καλεσμένη. Ξέρεις τι, δεν πιστεύω ότι είμαι εδώ και ότι μιλάμε οι δυο μας ότι έχω παντρευτεί. Όταν με πήρες τηλέφωνο. Κάτσε ρε! Και ότι με πήρες τηλέφωνο και μου λες, είναι αλήθεια αυτό, αυτή η φωτογραφία? Και ξέρεις τι, θυμάσαι τη σούπα? Έλα μωρέ. Ναι. Θα μην το πω τώρα γιατί είναι και σοβαρό. Ναι. Ναι. Ένας φίλος. Ναι. Περίμενε. Πού τα βρίσκουμε αυτά? Λοιπόν, τα καφτάνια Μυραράκη. Φίλος και φίλοι. Τα οποία είναι για όλα τα μανάντια. Πάμε, σήκω. Πού τα βρίσκω, κόσμο? Πού τα βρίσκω? Στο κατάστημά μου, στο κατάστημα της αγαπημένης μας φίλης στην Ελευσίνο, τον Τζόρτζιο. Τα έχω δώσει. Α, Λίσε Χόντρου. Και φυσικά βέβαια στο site και στη Μύκονο στο Σόλιμα. Στη Μύκονο στη μπουτίκ του Σόλιμα. Μάλιστα. Και έχουμε δύο ειδών καφτάνια, ποιότητες. Έχουμε και τα κρεψατέν και τα ολομέταξη, τιμές συμβολικές. Και είναι η εταιρεία Δεσμήρα by Μυραράκη. Δεσμήρα. Δεσμήρα. Μυραράκη. Δεσμήρα. Δεν έχουμε μόνο χαλιά και καφτάνια. Σε όλα τα χρώματα. Πάμε παρακαλώ. Τη Λίτσα και την Πύλη. Ευχαριστούμε εσάς.
όμως για όλα. Πάμε τη Σάσα, είναι η πρώτη μου παρουσίαση. Σάσα, σας αγαπώ, σας ευχαριστώ. Πάμε. Πάμε.